Ακούσαμε ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, λίγο διαφορετικό από αυτά που έχετε συνηθίσει εσείς να μας λέτε τα τελευταία χρόνια. Μου έχεις περάσει. Σε τι λέτε εσείς ότι σας έχει περάσει, τι αφήνετε πίσω, γιατί αυτό θα γίνει ούτως ή άλλως μεγάλη επιτυχία. Καλά, δεν το ξέρουμε, το ευχόμαστε. Το σίγουρο είναι ότι είναι ένα τραγούδι που με άγγιξε, που μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι διαφορετικό, μ' αρέσει να κάνω διαφορετικά πράγματα. Ο στίχος είναι πάρα πολύ ωραίος και ναι, έχω αισθανθεί και εγώ ότι όλα είναι θέμα χρόνου τελικά, λέει ο στίχος. Και πραγματικά ισχύει αυτό το πράγμα. Ο καθένας τη ζωή του την έστρωσε με κάποια δεδομένα πριν από κάποια χρόνια. Άλλος με λιγότερα, άλλος με περισσότερα, αλλά όλοι κάναμε κάποια ανοίγματα στη ζωή μας. Όλοι είχαμε κάποια πράγματα που ήταν ίσως και πλεονασμός, γιατί περάσαμε μια πολύ πλούσια περίοδο. Θυμάμαι όταν κατέβηκα στην Αθήνα, δεν μπορώ να ξεχάσω αυτή την εικόνα που ο κόσμος ήταν 6 και 7 μέρες την εβδομάδα έξω. Είχα πάθει σοκ τότε που περνούσα από τη Συγκρού και ο κόσμος ήταν έξω. Έξω σήμαινε ότι υπήρχε αυθονία, σε σημείο που απορούσε αν δουλεύει κανείς τέλος πάνω σε αυτή την πόλη. Μου λείπει αυτή η περίοδος, μου λείπει αυτή η ξεγνιασιά που είχαμε εκείνα τα χρόνια. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει περάσει και έχει μεγαλώσει μέχρι τα πρώτα μου, τα 20 χρόνια τέλος πάντων ζωής μου. Ήταν αρκετά, στριμωγμένα οικονομικά, να πω και, ναι, και φτωχικά θα μπορούσα να πω. Είμαι ένας άνθρωπος που έχει μάθει να ζει και στις δύο καταστάσεις, οπότε δεν είναι κάτι το οποίο αν θα περιορίσω ή θα κόψω. Λέω ευχαριστώ στο Θεό για αυτά που πρόλαβα, που έζησα, που μου χάρισε η ζωή για το πώς ήρθαν τα πράγματα. Και γι' αυτό που με προβληματίζει περισσότερο είναι για τα παιδιά που ξεκινάνε τώρα, για τα δικά μας παιδιά που δεν ξέρω πώς θα είναι σε 10 χρόνια, που θα ανοίξουν και αυτά τα φτερά τους για να... αλλά αυτό που δεν πρέπει ποτέ να χάνουμε είναι την αισιοδοξία μας. Δόξα τω Θεώ, έχω δύο παιδιά που με όλη αυτή την αθωότητα, την αγάπη, την παιδικότητα με βγάζουν από προβληματισμούς. Αλλά φυσικά είμαστε και εμείς δύο άνθρωποι που σκεφτόμαστε το παρόν και το μέλλον, όπως όλοι οι Έλληνες. Πάντα οι πρόβες είναι εντατικές και ποτέ πριν από την πρεμιέρα δεν αισθάνεσαι ότι είσαι έτοιμος και πάντα αισθάνεσαι ότι θέλεις άλλη μια εβδομάδα τουλάχιστον. Αλλά αυτό συμβαίνει χρόνια, οπότε το έχουμε λίγο πολύ συνηθίσει. Είμαστε έτοιμοι επί της ουσίας. Έχουμε έτσι μια πολύ ιδιαίτερη σχέση. Τον Νίκο τον Οικονομόπουλο τον γνώρισα τώρα. Έχω ακούσει γι' αυτόν πολύ ωραία πράγματα. Νομίζω ότι είναι ένα παιδί με... Είναι παιδί, είναι μικρός. Δηλαδή το ρώτησα πόσο χρόνο είσαι, είπαμε 27. Είναι μικρούλης. Έχουμε καλή σχέση με τα κορίτσια. Εγώ είμαι πάντα ειλικρινής και αυθόρμητος άνθρωπος και αν κάτι δεν μου αρέσει θα το πω. Είτε είναι καλό είτε κακό. Δεν προσβάλλω ποτέ κανέναν και δεν κριτικάρω ποτέ κανέναν. Θέλω να συνεργάζομαι με ανθρώπους οι οποίοι έχουν ταλέντο πάνω απ' όλα και έχουν και καλή προσωπικότητα, γιατί εμένα με αφορά αυτό. Δεν στέκομαι μόνο στην επαγγελματική συνεργασία. Υπάρχει και προσωπική σχέση με τους ανθρώπους που θέλω να έχω πολύ καλή μαζί τους μετά. Δεν ζήτησα ποτέ μου να είμαι στην αφίσα πρώτος ή δεύτερος, ας πω όπου θέλω, όπου να είναι. Ας με βάλουν όπου θέλουν. Το έργο μου είναι η πίστα. Να τραγουδήσω και ο κόσμος να περάσει καλά. Δώσουν ποτέ ότι θα κάνει συνεργασία με τόσο μεγάλα ονόματα. Εγώ είμαι υπέρ της συνεργασίας. Πάντα. Και το έχω αποδείξει στη μέχρι τώρα πορεία μου. Δεν σκέφτομαι όμως ποτέ ότι αυτός είναι μεγάλο όνομα και πρέπει και εγώ να είμαι αντίζηλος και να κάνω διάφορα θέματα τέτοια. Ελπίζω με τα κορίτσια να περάσουμε καλά. Προσπαθώ να πάρω αυτό που μου ανήκει. Τώρα, αν θα είναι λιγότερο από όσο πρέπει, δεν έχει σημασία. Όλοι κάνουμε πίσω σε ορισμένα πράγματα. Η καιρή είναι πάρα πολύ δύσκολη.
Καλή επιτυχία λοιπόν σήμερα στο υπέροχο